τελείωσε το βίντεο. Και ο Κωνσταντίνος, και σήμερα θα κάνουμε βιντεάκι Rivals. Έχεις κάτι άλλο να πεις? Θα έχουμε κάποιες σκηνές που θα είμαστε full νευριασμένοι, σας το λέω από τώρα. Ναι, έχει τρελαθεί, Κωνσταντίνα, νομίζω έχει τρελαθεί λίγο με το skin. Το βίντεο σας το λέω από τώρα, δεν θα είναι πάνω από 16 λεπτά. Και ναι, γι' αυτό το λόγο θα έχουμε και part 2. Επειδή όσοι γνωρίζετε ζητάει τηλέφωνα και άλλες ιστορίες, τα οποία δεν πρέπει να τα δώσουμε. Δηλαδή ενώ δεν πρέπει, απλώς ναι. Ότι δεν πρέπει να δώσουμε στοιχεία στο YouTube, δηλαδή τηλέφωνα, για να είναι πάνω από 25 λεπτά το βίντεο. Ναι. Οκ, έβαλα RPG. Τεστάρω RPG τώρα. Δεν πέτυχα. Τώρα τους πέτυχα και τους δύο. Όχι, αστόχισα. Κάτσε, άμπαλος. Τόλουσα. Κολλάει. Σε κόλλα. Και 2-1. Σχετικά, άμα θέλετε να μας κάνετε friend, αυτά είναι τα ονόματα. Ναι, τύχη. Ναι, τώρα ξέρεις λίγο πόσο δύσκολο είναι. Εντάξει, και έχουμε καταλάβει ότι κάνει shield. Σε τύφλωσα. Ή τύφλωσε τον άλλον. Θα τα ξαναδείξουμε όσοι δεν προλάβατε. Απλώς τώρα είμαστε λίγο πιεσμένοι λόγω του Rivals και το να πάρουμε το point. Όχι, κάτω. Άμα τους νικήσουμε, κάντε like και subscribe. RPG όλοι βλέπω. Ναι, εντάξει, εκεί. Κάτσε μπρο, έβαλα permafrost. Πρέπει να κάνεις το like και subscribe. Όχι, μην μιλάς.
Στείλτε μας και το όνομά σας στα σχόλια. Όχι! Μπρο, είμαι 7 HP, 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 είμαι 7 HP. Μπρο, κύριε Λαγγελικά, είμαι 7 HP. Λες να τα καταφέρω. Εντάξει, οκ. Πρώτος γύρος απότυχε. Στείλτε μας και friend request. Πάμε, Crossroads. Διαλέγεις εσύ, Κωνσταντίνε. Γιατί απαγορεύσεις daggers? Πρώτον, το είδανε όλοι αυτό. Έβαλα random και μου τύχε revolver. Χωρίς τα daggers δεν μπορώ να παίξω, ρε. Ειλικρινά τώρα μπορείτε να δείτε και πώς παίζουμε. Κάποιοι οι οποίοι εντάξει δεν είναι και τόσο καλοί. Κόλλησα ρε φίλε, οκ, εντάξει, οκ. Ου, κάτω! Ήμουνα 21 HP, ήμουνα 21 HP. Ξαναδείτε τα λίγο τα ονόματα. Όχι. Κάτσε. Prank. Όχι μπρο, μπουκάρε με το assault rifle, ρε. Τώρα αυτός μπουκάρε με το assault rifle. Μπρο, χαίρομαι πολύ με assault rifle. Τώρα με και τα popcorn μας τα φτιάχνουμε. Το σκορ είναι ισοπαλία. 1-1. Μπρο, κολλάει. Γι' αυτό το έχω τόσο πολύ. Αλλά δεν υπάρχει πρόβλημα επειδή τα κανονίζει ο Κωνσταντίνος. Εντάξει μπρο, οκ. Οκ. Δάπλη μπρο. Έλα ρε. Μας το παίζει και καλός. Βγάζουμε revolver. Πώς!
Μπρο, μας σοφάρισαν για δεύτερη φορά στο μάτς. Κάτσε, I have idea. I have idea. I have idea. I have a big idea. I have a giant idea. Ποιο giant πεθαίνεις? Οπα ρε! Μπαμπα! Μπαμπο κλάς! Ένα δευτερόλεπτο να αργούσε θα με είχε σκοτώσει. Όχι, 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 χάνω. Τόλουσα. Εντάξει, οκ, παραδίνομαι. Λοιπόν, πίσω για part 2.